Hello, τι κάνετε, πώς είστε, ελπίζω να είστε όλοι και όλες καλά. Εγώ αυτή τη στιγμή δεν νιώθω και πολύ καλά γιατί ήρθε η στιγμή που φεύγει το καλοκαίρι, έρχεται το φθινόπωρο και ο χειμώνας και πρέπει να κάνουμε ξεκαθάρισμα ντουλάπας. Και οργάνωση και ξεκαθάρισμα. Κάτι το οποίο το συχαίνομαι και το βαριέμαι αφάνταστα. Βέβαια λένε ότι η ψυχολογία προέρχεται μέσα από αυτό. Οπότε άμα σας δείξω εγώ τώρα τι περιέχει αυτή η ντουλάπα, θα πείτε κι εσείς Παναγία μου, δεν υπάρχει περίπτωση να το κάνω. Αλλά θα πρέπει να πετάξουμε τα παλιά για να φέρουμε καινούργια πράγματα. Συνήθως έτσι γίνεται. Αυτή τη στιγμή θα βγάλω όλα τα ρούχα από την ντουλάπα, γιατί πρέπει να υπάρξει μια, σειρά. Κοιτάξτε εδώ τι γίνεται. Ένα μικρό χάος. Χάος παντού. Παντού ρούχα και ακαταστασία. Οπότε θα πρέπει να πάρω αυτή την διάθεση, πάρω αυτό το mood το ωραίο και να πω, ξέρετε κάτι? Θα το κάνω. Άμα δεν είχα εσάς, βέβαια, άμα δεν είχα το βίντεο, αυτό εδώ θα έμενε έτσι για πάντα. Θα έμεναν κοντομάνικα, μακριμάνικα, φούτερ, όλα μαζί με τζιν, μαζί με 1002. Οπότε δεν θα βρίσκα ποτέ τίποτα και θα φορούσα συνέχεια τα ίδια. Όπως όλοι αυτό κάνετε, γιατί το ξέρω ότι το κάνετε κι εσείς. Φοράτε τα ίδια, τα οποία τα βρίσκετε πάνω στην καρέκλα. Έχω εδώ μια καρέκλα που είναι γεμάτο ρούχα και ποτέ δεν οργανώνετε την ντουλάπα σας και ποτέ δεν βλέπετε τα παλιά ρούχα. Ήρθε η στιγμή που θα πάρω όλα αυτά εδώ πέρα που βρίσκονται εδώ μέσα και θα τα πετάξουμε πάνω στο κρεβάτι. Είναι μια τεχνική που την είδαμε στο ίντερνετ που πιάνει, λέει, εγώ δεν ξέρω πώς θα το αυτό, λίγο τα OCD μου και όλα μου αυτά. Θα τα βγάλω από τις κρεμάστρες και θα τα πετάξω όλα πάνω στο κρεβάτι. Άπειρες κρεμάστρες εντωμεταξύ, άπειρα ρούχα, χειμωνιάτικα, καλοκαιρινά. Όλα είναι μπλεγμένα εδώ μέσα. Πουκάμισα, ξεπουκάμισα και 1002 κρεμάστρες. Όλα. Η ντουλάπα μου εμένα είναι κάτι το οποίο έχει και τα χειμερινά και τα καλοκαιρινά, γιατί μέσα στο χειμώνα φοράω και τα t-shirt μου. Οπότε μου είναι δύσκολο. Αλλά τα έχω τόσο μπερδεμένα που δεν βρίσκω τίποτα. Ποιος φοράει τόσο πουκάμισα? Έχω άπειρα πουκάμισα τα οποία δεν τα φοράω. Λένε πως αν έχεις καθαρή ντουλάπα και έχεις κάνει τα πάντα στην ντουλάπα σου και είναι οργανωμένη, έχεις και καλή ψυχολογία. Να δούμε. Θεωρείτε εσείς πως ένα άτομο χρειάζεται τόσα πολλά ρούχα? Δεν ξέρω. Πραγματικά έχω άπειρα ρούχα τα οποία έχουν συναισθηματική αξία. Αυτά τέλος. Εδώ πέρα δεν κρατάμε ούτε συναισθήματα, ούτε παρελθόν, μόνο το μέλλον. Ας πούμε αυτό εδώ. Ένα τυχαίο εδώ μπλουζάκι. Τρελαίνω να με βάφτισε, αλλά έχω στυλ. Ισχύει. Την αγαπώ πάρα πολύ την ονά μου, πάρα πολύ. Αλλά αυτό εδώ το μπλουζάκι δεν θα βγω και να το φορέσω, οπότε πιάνει χώρο στην ντουλάπα μου. Οπότε θα αποθηκευτεί κάπου αλλού. Σε ένα πατάρι κάπου, τα οποία δεν θα ανοίξω την ντουλάπα μου και δεν θα είναι αυτό το boom. Το άγχος, το τι θα φορέσω σήμερα, μου έρχεται αυτό πρώτο. Δεν είναι αυτό που θέλω, οπότε με κουράζει, υπάρχει όλο αυτό το συναισθηματικό φόρτο, το οποίο δεν πρέπει να υπάρχει στην καθημερινότητά μας. Δηλαδή πρέπει να ξυπνάμε και να είμαστε χαρούμενοι. Ξέρω, θα ανοίξω την ντουλάπα μου και θα πω αυτό και αυτό θα φορέσω σήμερα, έτσι θέλω να ντυθώ, έτσι θα βγω έξω γιατί είμαι μια χαρά. Οπότε πάμε να δούμε και να ξεκαθαρίσουμε λίγο και να οργανώσουμε χειμερινά, φθινοπορεινά, καλοκαιρινά ή αυτό που λέμε, ξέρω εγώ. Η παλιά μου δουλειά, not, πέταμα όλα, τέλος. Δεν πρέπει να κρατάμε τίποτα αχρίαστο. Το παρελθόν μένει στο παρελθόν. Εμείς κρατάμε το τώρα, πρέπει να οργανώσουμε το τώρα. Δεν ξέρω τι πρέπει να κάνω με όλα αυτά. Ή να τα κάψω, ή να τα δώσω, να τα δωρήσω κάπου. Δεν ξέρω. Δεν μου αρέσουν πλέον. Θέλω καινούρια, μια ανανέωση. Αυτή η ντουλάπα με έχει πνίξει πάρα πολύ. Μαγιό. Μία στίβα θέλουμε για μαγιό. Από ό,τι βλέπετε θα τα οργανώσω, θα τα κάνω ανακατηγορίες και θα δούμε τι θα κρατήσουμε, γιατί όλα αυτά τα μαγιό δεν τα φόρεσα ποτέ. Πιτζάμες. Λαλά. Επίσης 500 πράγματα, 500 πιτζάμες. Έχει και καρτελάκι, να ορίστε.
Έχω πάει και στρατό από ό,τι βλέπετε, αλλά τα στρατιωτικά είναι πολύ ωραία. Η αλήθεια είναι ότι αυτές εδώ οι φανέλες μου αρέσουν πάρα πολύ. Αυτές τις κρατάω γιατί το χειμώνα από μέσα, ξέρεις, δεν το βλέπει και κανείς. Εγώ μόνο το ξέρω, μου αρέσουν πάρα πολύ τα χακί. Και μπορείς να το κάνεις και ένα συνδυασμό, ρε παιδί μου, από πάνω, κάτι να βάλεις. Πάρα πολύ ωραίες. Όπως βλέπετε, έχουμε αδειάσει την ντουλάπα, έχουμε διαχωρίσει τις κρεμάστρες. Μία συμβουλή. Δεν κρατάμε ποτέ άχρηστες κρεμάστρες. Γιατί δεν τις θέλουμε. Αυτή εδώ, ας πούμε, μπορεί να μας είναι χρήσιμη, αλλά πρέπει να είναι ομοιόμορφα. Για μένα, εγώ προσωπικά θέλω να είναι ομοιόμορφα. Δεν μπορώ να έχω πλαστικές, ξύλινες, δερμάτινες και χίλια δυο βελούδινες. Μαύρες, άσπρες, όχι ό,τι να είναι. Καθαρίζουμε λοιπόν. Οπότε το καθαρίζουμε γρήγορα. Το αφήνουμε για 5 λεπτά προκειμένου να φύγει η υγρασία για να μην μυρίσουν τα ρούχα. Για με ένα μαγικό τρόπο μπήκανε όλα στη σειρά. Όλες σε στίβες. Είναι κατηγοροποιημένα. Μπλα μπλα μπλα. Εδώ έχουμε κοντομάνικα, εδώ έχουμε τα φούτερ, τα από εδώ, τα από εκεί. Καλοκαίρι είχαμε, εκπτώσεις είχαμε, 200 μαγιό πήραμε. Πες μου επίσης, ποιος φοράει τόσες πιτζάμες? Οι πιτζάμες εδώ πέρα είναι για 20 άτομα, ας πούμε. Πουκάμισα. Ας ξεκινήσουμε με αυτά. Έχουμε βάλει ήδη κάποια. Αυτό εδώ δεν το θέλω. Ας το χαρεί κάποιος άλλος. Αυτό εδώ είναι κιτρινισμένο. Πέταμα. Δεν κρατάμε, δεν θα φύγει ποτέ. Έχει κιτρινήσει, στίβα για πέταμα. Αυτό εδώ είναι Boss. Είναι τεράστιο. Δεν ξέρω, μου το φέραν δώρο. Δεν μου χρειάζεται. Έφυγε. Όχι πέταμα, δώσιμο. Αυτό εδώ κρατάμε. Αυτό εδώ, η αλήθεια είναι πως δεν το έχω φορέσει ποτέ, αλλά μου αρέσει. Μια χαρά. Το κρατάμε. Αυτή η μπλουζίτσα, άσχετο που μπλέχτηκε εδώ μέσα, είναι λερωμένη. Δεν ξέρω πώς φεύγει αυτός ο λεκές. Θα το βάλω στη στίβα που θα μπει για να καθαριστεί ή για να φτιαχτεί. Αν δεν φτιαχτεί, θα πεταχτεί. Αυτό ήθελα να σας το δείξω, γιατί όλοι μας μέσα στην ντουλάπα έχουμε μια στολή. Εγώ έχω τη στολή ενός πειρατή. Πειρατής. Δεν ξέρω, θα τη χαρεί κάποιος άλλος, γιατί εντάξει, υπερβολή να ξαναντηθούμε πειρατές και να βρίσκεται μέσα στην ντουλάπα. Δηλαδή να τραβάς μία μπλούζα και να λες α, ωραία. Τράβηξε αυτή του πειρατή. Όχι, έφυγε. Τα βάζουμε αναχρωματική παλέτα. Αυτό βοηθάει και στο μάτι και σε εμάς τους ίδιους. Οπότε, λα. Τι ωραία που παίρνω, λα. Δεν μου αρέσει καθόλου αυτό που κάνω, αλλά πρέπει να το κάνω. Τα μαγιό. Βλέπουμε ότι αυτό το καλοκαίρι πήγαμε αρκετά ταξιδάκια και έπρεπε έτσι να δείξουμε την κορμάρα μας, το σώμα μας με διάφορα outfit. Τα outfit, κοιτάξτε τι όμορφο μαγιό. Θα κρατήσουμε ένα μαύρο, αυτό με τις χελονίτσες, πολύ ωραίο, το λεοπάρ. Αυτό εδώ το στρατιωτικό θα φύγει και αυτό εδώ. Θα το χαρεί κάποιος άλλος. Αυτό εδώ με τις χελονίτσες το κρατάμε γιατί είναι πολύ όμορφο και το μόβ το κρατάμε. Άρα από 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 μαγιό κρατάμε τα 5. Μετά θα περάσουμε στα κοντομάνικα. Τα κοντομάνικά μας είναι πολλά. Κρατάμε μια λευκή, πάλι αναχρωματική παλέτα. Τα βάζουμε και τα ελέγχουμε. Τι δεν μας αρέσει και τι μας αρέσει. Πόσες μαύρες μπλούζες έχουμε, τι άσπρες μπλούζες έχουμε, τι δεν έχουμε φορέσει φέτος, ποια μπλούζα δεν μας αρέσει, ποια μπλούζα μας στεναχωρεί, ποια μπλούζα είναι καμένη, ποια μπλούζα είναι ξεθοριασμένη. Αυτές λευκές και πολύχρωμες. Αυτό εδώ μαζί με μία μπλε είναι από το ταξίδι μου στην Αίγυπτο. Δεν μου κάνει η μία από τις δύο. Τις πήρα από το Sharm el-Sheikh σε πολύ καλή προσφορά. Τις κρατάω γιατί ας πούμε εντάξει μπορεί να υπάρξει κάποιο πάρτι, κάτι που θα χρησιμεύσουν, έρχονται και τα καρναβάλια, παίζω και θέατρο, οπότε αυτές τις δύο και ήταν το μόνο ενθύμιο που πήρα από την Αίγυπτο, μια πολύ ωραία πράσινη μπλούζα. Το κακό με αυτό, που είναι πάρα πολύ ωραίο, είναι ότι δεν μου κάνει στα μανίκια. Μου είναι στενή. Οπότε δώσιμο. Αυτή είναι εδώ πάρα πολύ ωραία, αλλά και αυτή αρχίζει να ξεθοριάζει, οπότε λα. Επίσης αυτή είναι εδώ, όσο την αγαπάω, έχει βγάλει τα χρήματά της, έχει χιλιοφορεθεί, αυτή θα πάει για δώσιμο. Και αυτή είναι. Και εφόσον έχουμε τελειώσει με τα πουκάμισα και τα κοντομάνικα, τα έχουμε βάλει και αυτά σε χρωματική παλέτα και στη δικιά τους κρεμάστρα, ήρθε ο καιρός λοιπόν να φορέσουμε χειμωνιάτικα. Έχει περάσει το φθινόπωρο, βασικά φθινόπωρο φέτος δεν είχαμε. Οπότε από καλοκαίρι ξαφνικά βρεθήκαμε στο χειμώνα. Μ' αρέσουν πάρα πολύ τα μάλινα. Εμένα μ' αρέσουν πάρα πολύ, οπότε θα έχω πολλά στην καρδαρόμπα μου. Και αυτά
τα κρεμάμε, αν και λένε ότι εφόσον τα κρεμάσεις ξεχυλώνουν. Αλλά εμένα μου αρέσουν να είναι κρεμασμένα για να το βλέπει το μάτι μου. Θα τα βάλω και αυτά σε κρεμάστρα. Είναι πάρα πολύ όμορφα. Θα τα κρατήσω όλα. Αν έρθει κάποιο άλλο καινούριο μάλινο, θα πετάξω ή θα δώσω κάποιο παλιό. Η αδερφή μου είναι εξαιρετική στην οργάνωση και στο ξεκαθάρισμα της ντουλάπας. Παλιότερα συγκινούταν και δεν πετούσε τίποτα. Οπότε γεμίζαμε πάρα πολλές ντουλάπες. Είχαμε πάνω στη σοφίτα, είχαμε κούτες, είχαμε στο χωριό, είχαμε σε άλλες ντουλάπες. Αλλά μετά, όταν ξεκίνησε να βλέπει και βιντεάκια και η ίδια να θέλει να ξεκαθαρίσει το παρελθόν και η ψυχολογία της να γίνει καλύτερη, γιατί βοηθάει πραγματικά στην ψυχολογία. Με το που ανοίγεις την ντουλάπα, να ξέρεις ποιο ακριβώς ρούχο είναι να πάρεις, άρχισε να με βοηθάει. Πάντα αυτήν βασικά μου τα έφτιαχνε. Που μου έλεγε, Άγγελε, δεν θα κρατήσεις αυτό το ρούχο, θα το πετάξεις. Οπότε με συνήθισε και εμένα. Και δίνουμε το παρελθόν, δίνουμε και περνάμε στα φουτεράκια. Έχουμε κάνει ένα μικρό ξεκαθάρισμα και αυτά τα βάζουμε πάλι με χρωματική παλέτα από τα σκουρόχρωμα προς τα νυχτόχρωμα. Και τα βάζουμε, επειδή δεν τα κρεμάω τα φουτεράκια μου, τα βάζω εδώ. Για να τα βλέπω με το που ανοίγω. Επίσης έχω και σκύλο και γάτα στο σπίτι και υπάρχουν παντού τρίχες. Οπότε παίρνουμε αυτή τη ρολέτα και καθαρίζουμε. Συνέχεια. Ένα ωραίο κιμονό. Μία φορά το φόρεσα αυτό. Μου αρέσει. Θα το κρατήσω. Δεν ξέρω. Κόστιζε και ένα χύψη ποσό. Η αλήθεια είναι αυτή. Έλα μωρέ. Ας το δώσουμε μία ευκαιρία. Βλέπω έχει κι άλλα εδώ πέρα. Κοιτάξτε, είναι πάρα πολύ όμορφα αυτά τα φουτεράκια. Τα φτιάχνει μια φίλη μου. Είναι χειροποίητα η μαμά της. Έτσι νιώθω, η ζωή μου είναι αυτή. Εγώ έχω πάρει 2. Έχει αρκετά σχέδια. Κοιτάξτε πόσο όμορφο. Κοιτάξτε, δεν είναι τέλειο το print. Αυτά τα κρατάμε. Μία απλή μαύρη. Λοιπόν, αυτή εδώ έχει ιστορία. Μου είναι κοντή. Παλιά μου άρεσε πάρα πολύ ο Bieber. Ενώ να βλέπω τις συναυλίες του Bieber. Και είχα πάρει αυτό το merch. Οπότε είναι του Bieber. Μου είναι κοντή, αλλά είναι πολύ ωραίο χούντι. Η αλήθεια είναι αυτή. Για μέσα στο σπίτι την κρατάμε. Κι άλλο ένα το οποίο έχει ξεθοριάσει, έχει βαφτεί, έφυγε. Πουλοβεράκι. Αυτό εδώ θα κρεμαστεί, είναι στα λεπτά. Αυτό εδώ πρόχειρο έφυγε. Και αυτό εδώ έφυγε. Γενικά τα πουλοβεράκια μου αρέσουν. Άμα θέλετε να μου κάνετε ένα δώρο, να μου κάνετε πουλοβεράκι. Ένας άνθρωπος χρειάζεται και ζιβάγκο. Οπότε έχουμε και καφέ και μαύρο. Γκρι, αχρωματοψία. Δεν μου αρέσει αυτή η δουλειά. Έχουμε περάσει ήδη 3,5 ώρες και έχω τα νεύρα μου. Τότε που δούλευα σε αεροπορική εταιρεία, έχω 500 γραβάτες σε 2 αεροπορικές εταιρείες. Και περνάμε στα τζιν. Εδώ έχουμε καλό ξεκαθάρισμα. Είναι τα ανοιξιάτικα με καλοκαιρινά, τα οποία τα κρατάω. Έχουμε εδώ πέρα Prada, ένα ωραίο τζιν, το οποίο το κρατάω χειμερινό. Ένα μαύρο καλό το κρατάω. Ένα γκρι πάντα χρειάζεται. Ένα κοντόμεσο, το οποίο είναι καλοκαιρινό. Αυτό εδώ το έχω φορέσει 1-2 φορές. Του δίνω ευκαιρίες. Είναι ωραίο. Είναι λίγο περίεργο σε χρώμα. Εντάξει, το κρατάω. Αυτό το έχω πάρει διπλό γιατί μου άρεσε. Ένα γκρι επίσης και ένα πράσινο, το οποίο αυτό το πράσινο θα φύγει. Καλό παντελόνι από την αεροπορική εταιρεία. Όσα παντελόνια τσαλακώνονται και δεν μπορούν να διπλωθούν, τα βάζουμε σε κρεμάστρα. Αυτό εδώ, από πολύ γνωστή εταιρεία, το φόρεσα 2 φορές και το έβαλα για πλύσιμο. Και έχει γίνει χάλια. Ενώ ήταν τόσο τέλειο και πανάκριβο, δεν. Ξεθόριασε. Έφυγε. Πέταμα. Μειώνονται όπως βλέπετε οι στίβες και περνάμε στις φόρμες, όπου τις φόρμες εγώ τις αγαπάω μόνο για το σπίτι. Δεν φοράω φόρμες έξω και έχω 15.000. 500 μαύρες, αυτή είναι εδώ, είναι η αγαπημένη μου κάνει τέλειο. Την κρατάμε. Κρατάμε αυτήνα,
Τη φορούσα στο μπάσκετ, ακόμα μου κάνει, γιατί την είχαμε πάρει, η μαμά μου είχε τη φαϊνή ιδέα να την πάρουμε 3 με 4, 5, 6 νούμερα παραπάνω. Οπότε εγώ ήμουν ένα τόσο, με μια φόρμα που είναι τεράστια. Και ακόμα μου είναι τεράστια. Και αυτή την κρατάμε. Γενικά οι πρόχειρες φόρμες μέσα στο σπίτι είναι ωραίες. Τις ξεχωρίζουμε πάλι σε γυαλιστερές και μη γυαλιστερές, σε φούτερ και μη φούτερ. Ένα λινό το οποίο έχει σκίσει στα χαμνά. Οπότε θα πάει για φτιάξιμο, επιδιόρθωση. Τρίχες, παντού τρίχες. Δυστυχώς αυτή για πέταμα, γιατί έχει σκίσει. Βάζουμε κάτω τα μαύρα, τα μπλε και τα χρωματιστά θα μπουν επίσης πάνω. Περνάμε στα σορτσάκια, τα οποία τι φορέσαμε και τι δεν φορέσαμε φέτος. Φέτος δεν φορέσαμε αυτό, οπότε αυτό φεύγει. Δεν φορέσαμε ούτε αυτό, αλλά φορέσαμε αυτό. Το κρατάμε, μία φόρμα, it's okay. Σε όλες τις συναυλίες αυτή με έχει σώσει. Απλά τη φοράς και στην Ποφίλιο και στη Βύση. Φέτος αυτή τη σαλοπέτα φορούσα. Και στη Μαρίνα. Μαρίνα, τα παίρνουμε και τα βάζουμε πίσω και αυτά. Νομίζω πως τελειώσαμε με τα παντελόνια. Υπάρχει μια οργάνωση, ένα... Λοιπόν, παιδιά μου, ήρθε η ώρα να πάρω τη βοήθεια του κοινού. Θα πάρω το τηλέφωνο την αδερφή μου, γιατί αυτή θα με βοηθήσει για αυτήν εδώ τη Στίβα και αυτήν εδώ τη Στίβα, οι οποίες δεν ξέρω τι θα κάνουν. Και επίσης θέλω να δείξω το επίτευγμά μου. Έλα, hello, τι κάνεις? Hello. Λοιπόν, επειδή είσαι η μία και μοναδική γκουρού και κάθε φορά που κάνω ένα πράγμα σε φωνάζω, θέλω να πάρω τη γνώμη σου. Να φανταστώ κάνεις ντουλάπα. Να φανταστείς κάνω ντουλάπα. Γίνεται ένας μικρός χαμός εδώ πέρα, η αλήθεια είναι αυτή. Αυτή είναι εδώ η Στίβα, είναι για δώσιμο. Είμαι περήφανη για σένα, μπράβο! Κοίταξε, έχω κάτι να σου δείξω. Εδώ κόμπλαρα και λέω βοήθεια του κοινού, βοήθεια, βοήθεια. Αυτό ακριβώς είπα. Είμαι σίγουρη ότι ενώ έχουμε κάνει 10.000 φορές ξεκαθαρίσματα πιτζάμας, μια ζωή θα κρατάς πιτζάμες και θα αγοράζεις πιτζάμες. Ενώ φοράς φόρμες. Μέσα στο σπίτι. Αυτό είπα και πριν. Πιστεύεις ότι θα τις κρατήσω όλες ή θα τις δώσω? Κοίτα, είχες πολύ περισσότερες. Οπότε και που έχεις αυτές, πάλι χαίρομαι. Σημαίνει ότι δεν πήρες πάρα πολλές από την τελευταία φορά ξεκαθαρίσματος. Τώρα, είσαι έτοιμος να αποχωρήσεις τις... Είναι περίπου 10, θέλω να μετρήσεις πόσους είναι. Λοιπόν, είναι 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 14, 15. Ωραία. Τότε θέλω τις 7. Τις 7? Τις 7. Αρχικά, αυτές εδώ τις αποχωρίζομαι. Ξέρεις πολύ καλά ποιος μας τις έφερε δώρο. Ξέρετε. Πολύ καλά. Φεύγουνε. Αυτές εδώ έχουν σκίσει, τις έχει φάει ο Ιάσονας και η Λιδία. Οπότε αυτές... Πέταμα. Πέταμα, όχι δώσιμο. Ναι, γιατί είναι σκισμένες, η αλήθεια είναι αυτή. Οπότε αυτές πέταμα. Είδες, μάνι, φύγανε 2 από τις 15. Πόσες ακόμα θέλουμε? 5. 5! Αυτές εδώ τις αγαπάω, ξέρεις πολύ. Πάντε με αυτές και μόνο. Τις αγαπάς αυτές, τις αγαπάς, Άγγελε. Ναι ρε Έλενα, τις πιτζάμες μου δεν μπορώ. Είναι ξέρεις και αυτές οι χούντι, οι γλυκούλες. Πόσες χούντι θα κρατήσεις? 3, 4, 5. Θεωρώ πως μία είσαι οκ. Θα δώσω και αυτές γιατί είναι σκισμένες στα χαμνά. Ωραία, πάει και αυτή. Πάει και αυτή. Τώρα, έχω και μία με καρτελάκι. Παιδιά, έχω και καρτελάκι. Εντάξει, τι να κάνουμε. Πρέπει να τις κρατήσω και αυτές. Άρα αγόρασες καινούρια. Ναι. Κρατάμε την καινούρια. Κρατάμε την καινούρια. Κρατήσαμε και την καφέ από ό,τι είδα. Κρατήσαμε και την καφέ. Τι να κάνω! Έχω μία που έχει αυτό εδώ το σημαδάκι. Πρέπει να την Πάει και πετάξω. αυτή είναι μία με αυτό το σημαδάκι. Δεν μπορώ να την αποχωριστώ αυτή. Να έχει το σημαδάκι που έχω καθαρίσει με την... Πάει και αυτή που έχεις καθαρίσει. Πάει. Ωραία. Θα φύγει και αυτή. Θέλω άλλες 4. Τι λες καλέ! Ωραία, τις αφήνουμε και αυτές. Πάνω αυτές που τις κρατάμε 3 χρόνια τώρα. 4, 5. Κοίταξε, η αλήθεια είναι πρέπει να μου το δώσετε κι εσείς τώρα που το μαθαίνετε. Έχω πετάξει το προηγούμενο ξεκαθάρισμα πιτζάμες από πότε, Έλενα? Η αλήθεια είναι ότι είχε και από το δημοτικό.
Λοιπόν, τελειώσαμε με τις πιτζάμες, κρατήσαμε 7 και 7 δώσαμε. Αυτά σωστά, γκουρού μου? Ωραία, τέλεια με. Ωραία. Έχουμε και μια στίβα με ενθύμια. Αχ, αυτά τα ενθύμια. Εγώ τους είπα ότι η ψυχολογία δεν κάνει να κρατάμε τα ενθύμια και κακές αναμνήσεις και μπλα μπλα μπλα, δουλειές που μας στεναχώρησαν και πρέπει να τα δίνουμε, σωστά? Σωστά. Τα έμαθες βλέπω αυτή τη φορά. Έτσι. Βέβαια αυτή η μπλούζα, κοιτά. Είναι... Φοράς το ενθύμιο της νονάς. Είναι ένα ενθύμιο. Πού θα το ξαναβάλω? Πες μου, φοριέται αυτή η μπλούζα έξω? Δεν φοριέται αυτή η μπλούζα, παιδιά, έξω. Δεν φοριέται αυτή η μπλούζα. Αυτή είναι του θεάτρου. Λέει και το όνομά μου. Κοίταξε, οπότε την κρατάμε. Σωστά? Άντε, την κρατάμε. Να, λέει και το όνομά μου. Αυτή είναι από το φετινό Europride μου τη δώσανε, την κρατάμε. Κρατάμε. Μία Nike που έτρεξα πρώτη φορά στο Πανελλήνιο πρωτάθλημα. Ποτέ δεν έγινε αυτό. Στο χιλιάρι, όταν έδινα στρατό. Δεν την κρατάμε. Γιατί δεν κρατάμε? Δεν την κρατάμε, δεν έγινε τίποτα. Πέρασε Παρακάτω. στρατό. Μία συνεργασία που έκανα φέτος με ένα κανάλι. Την κρατάμε. Την κρατάμε. Και ελπίζω να κάνεις και άλλες συνεργασίες. Α, thank you, αδερφούλα. Εδώ πέρα δούλευα και αυτή. Δεν το κρατάμε, δεν το κρατάμε. Και αυτή δούλευα φέτος, είναι δύο άσπρες απλές. Δεν πειράζει, δεν το Τα κρατάμε, δεν το παγωτά. κρατάμε. Και αυτές οι κόκκινες ξέρεις από πού είναι? Ούτε αυτές τις κρατάμε. Και θα θυμάσαι τις δουλειές που δούλευες χαραγμένες στο μυαλό σου. Όχι σε κάτι μπλουζάκι που είναι χωμένα πίσω στην τουλάπα. Ωραία, φύγανε και αυτές. Καλά, θα τις βάλω πέτα μέσα, να ξέρετε. Θα έρθω να ελέγξω, να ξέρεις. Ναι, καλά. Και κάτι τελευταίο. Μου πεις τη γνώμη σου, γιατί πρώτη φορά το έκανα μόνος μου. Σας το έχω πει ότι το κάνουμε μαζί με την αδερφή μου κάθε φορά. Βασικά μόνη της το κάνει, εγώ απλά κοιτάω. Να δεις πώς έχει γίνει εδώ πέρα. Θέλω να μου πεις ένα μπράβο ή ξέρω εγώ. Βασικά ένα μπράβο θα μου πεις. Α, το έχουμε αποφασίσει. Ναι. Έχω τρελαθεί, έχει πάρει και σχεδόν οι ίδιες κρεμάστρες σε σχέση με το πώς ήσουν τόσα χρόνια. Και κάθε φορά που πρέπει κάποιος άλλος να το κάνει αυτό για σένα, γιατί εσύ ζορίζεσαι πάρα πολύ. Αυτή τη στιγμή είμαι πάρα πολύ περήφανη για αυτό που αντικρίζω και ευελπιστώ την επόμενη φορά που θα έρθω να είναι έτσι και να μην μείνουν στο δωμάτιό σου σε κάτι σακούλες για 10 χρόνια. Α, ναι. Λοιπόν, σας φιλώ πάρα πολύ. Θα πρέπει να κλείσω. Respect, πραγματικά. Απλά συγχαρητήρια. Μπράβο! Thank you! Εφόσον πήραμε τον μπράβο από την αδερφή μου, νιώθω ικανοποιημένος. Και κάπου εδώ φτάσαμε στο τέλος, μετά από 4 ώρες και κάτι. Ο Γολγοθάς μου τελείωσε. Φτάσαμε να δώσουμε 2 σακούλες ψιλογεμάτες και 1 σακούλα για πέταμα. Θα ήθελα να σας πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που μείνετε μέχρι το τέλος. Ευελπιστώ να σας βοήθησα, να σας έδωσα μικρά tip. Κάντε ένα like, ένα share και ένα subscribe. Φιλιά πολλά, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye!